Εδώ και οι άλλοι που θα έρθουν, κάναμε απόψε, έχουμε τώρα είναι η τρίτη, μετά την ψήφιση των μέτρων που είναι εξοντωτικά για το φτωχό και μεσαίο αγροτοκτηνοτρόφο, μαζευτήκαμε εδώ απόψε. Κάνουμε τη συγκέντρωση τούτο εδώ, μοιράζουμε τις προκηρύξεις μας, ενημερώνουμε τον κόσμο και θα συνεχίσουμε με περιοδίες στα χωριά. Βέβαια δίνουμε τώρα τη μάχη του τρίγου. Έτσι, πάμε για τρίγο με σφιγμένη την καρδιά. Δεν ξέρουμε τι τιμές θα πάρουμε, γιατί εφέτος η κατάσταση όσον αφορά την εμπορία των αγροτικών μας προϊόντων, όχι μόνο φέτος, από χρόνια, αλλά φέτος είναι πιο δύσκολα και θα δυσκολέψει ακόμα περισσότερο. Όσοι συνάδελφοι νομίζουν ότι θα λύσουν τα προβλήματα με το να καθόμαστε στην τηλεόραση ή στον καναπέ ή να ανταλλάσσουμε κάποιες απόψεις στα καφενεία, πιστεύουμε ότι θα έχουμε δύσκολα αποτελέσματα για τη λύση των προβλημάτων μας. Εμείς θα συνεχίσουμε, θα έχουμε τη δυνατότητα να ξαναταπούμε, γιατί θα είμαστε εδώ, κλιμακώνουμε τον αγώνα μας, θα έχουμε έτσι στη συνέχεια θα κάνουμε καταλήψεις σε τράπεζα, εφορία, θα ειδούμε εδώ και στη εταιρική σύμπραξη εδώ που μαζεύει τη σταφίδα και θα ενημερωνόμαστε συνέχεια για το πώς κινείται ο Αγροτικός Σύλλογος όσον αφορά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο φτωχός και μεσαίος αγροτοκτηνοτρόφος εδώ στην περιοχή.